Καλησπέρα κυρίες και κύριοι, Ρόμπεν, το κανάλι The Gamer XD. Και σήμερα θα κάνω ένα βίντεο, ένα βίντεο με το On The Quiver. Το έχω ξανακάνει, είναι στα αγγλικά. Και αυτό θα το κάνω σε ελληνική version. Yeah, ελληνική version, oh yeah. Μου αρέσει πολύ αυτό το παιχνίδι, κυρίως γιατί συνήθως μου αρέσει να τη ρίχνω στον Ντόμερι. Μπορεί να χάνω, αλλά χάνω με αξιοπρέπεια. Τσα. Triple kill. Wow. Έτσι. I hate good players. Ναι. Όχι, λάγκαρα. Δεν μου αρέσει αυτό. Λάγκαρα. Όχι, όχι. Τώρα viewers. Μπορεί να βλέπετε να τρέχω, αλλά σε λίγα δευτερόλεπτα θα πεθάνω και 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 θα πεθάνω. Σαν να μην υπάρχει αύριο. Ναι, και δεν είναι ότι έχω λαγκάρει, αλλά δεν μπορώ να χτυπήσω κανέναν. Ο Ρομπενίτο, γιατί έπαθε. Οκ. Να, σε λίγα πέθανε 3 εκατομμύρια φορές. Ναι, είναι λίγο μετά το... Θες, έχω 2 kills. Δεν λέω να μην εδώ πάνω. Δεν θα ενοχλήσω κανέναν όμως. Τόσα κοντζάρι κάνας άλλος εδώ πέρα. Δεν πειράζει μου. Ωραία. Αυτός ήταν ο πρώτος γύρος, θα κάνω και δεύτερο γύρο επειδή μου αρέσει. Και αρχίζει και ο δεύτερος γύρος. Αρχίζει. Started. Και εγώ θα πάρω το Kid Brewer. Έτσι για να μάθετε. Αυτός ο σερβερ έχει πάρα πολλά mini games. Και μου αρέσει, έχει πολύ πλάκα. Και εδώ για πρέπει να περιμένουμε λιγάκι. Όλα μέχρι τότε. Ναι, το ξέρω ότι έχω να κάνω καιρό βίντεο. Και συγκεκριμένα έχω να κάνω καιρό βίντεο με το Batman Arkham City. Θα το ξανακάνω αυτό, αλλά δεν έχω συγκεκριμένο πρόγραμμα, δηλαδή που θα κάνω και θα αρχίσω. Dilag. Τσα. Au. Yellow. Booyah! Booyah! Wow, καλό, πολύ καλό. Τρίπλη. Μα φυσικά. Πέντα kill. Ποιος, πού, πότε, πώς, γιατί. Τώρα πετυχαίνω και θα πάρω χάρος, εντάξει. Δεν μπορώ να το σκοτώσω, τι. Εντάξει, το σκότωσα. This is Robin. Τσα.
Ρομπενίτο, πότε πεθαίνει. Ναι, το ξέρω ότι αυτό που κάνω είναι βλαϊκή και απάτη προς τον ανθρώπινο πολιτισμό και σας κάνω αυτή τη στιγμή να μισείτε που ιδρύθηκε αυτό το κανάλι. Δεν πειράζει. Και εγώ έχω δύο γύρες. Μου πήραν ένα kill. Μου πήραν ένα kill. Σου πάρω τη ζωή. Όχι και πάλι κόλλησα. Τώρα θα δείτε 3-4 φορές να πεθαίνω. Αλλά μέχρι στιγμής θα πάω και αυτό σε μια γωνίτσα. Το είπα. Να πείτε ότι δεν το είπα. Το είπα. Και συγκεκριμένα το είπα καθαρά και λέω όχι. Viewers. Αυτή είναι αλήθεια. Έναντι κάτι άλλο. Τέλος πάντων. Και αν το λέτε, μου πήρε την kill. Triple kill. What? Οχ. Και κύριοι, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Κάντε likes, subscribe, αφήστε κανένα comment. Bye.